τους επιχειρηματίες του νησιού, εδώ στην ίδια αίθουσα, στις 5 η ώρα, για να κάνουμε μια συζήτηση για όλα τα θέματα που αφορούν τη λειτουργία των καταστημάτων. Είχαμε πει αρκετό καιρό πριν ότι μέσα στο χειμώνα και πριν το Πάσχα θα γίνει μια τέτοια συνάντηση. Οπότε το λέω ενημερωτικά και όσοι από εδώ είστε επιχειρηματίες και έχετε καταστήματα, σας περιμένουμε να έρθετε. Γενικώς δεν έχει βγει ανοιχτή πρόσκληση για όλο τον κόσμο, ούτε έχω προσκαλέσει τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου, γιατί δεν είναι πολιτική η συζήτηση που θα γίνει. Είναι πιο πολύ θέματα που απασχολούν τους ίδιους τους επαγγελματίες και πρέπει να συζητηθούν. Αυτό είναι το ένα ζήτημα. Συναφές με αυτό είναι ότι έχουμε θέσει σε διαβούλευση τον κανονισμό λειτουργίας των κοινωνικών χώρων του Δήμου. Αυτός ο κανονισμός είναι κάτι το οποίο υπάρχει σε αρκετούς Δήμους, ίσως τους περισσότερους, ειδικά σε όσους έχουν μεγάλη διάθεση τραπεζοκαταστημάτων και κοινωνικών χώρων. Και θέλουμε και εμείς να θεσμοθετήσουμε τέτοιο κανονισμό. Στην πραγματικότητα, τι κάνει ο κανονισμός? Συνοψίζει και συγκεντρώνει τις διατάξεις, τις προβλέψεις της νομοθεσίας, τις οποίες έτσι κι αλλιώς οφείλουμε και να τις εφαρμόζουμε και να τις στηρούμε. Και το κάνουμε κατά τεκμήριο, δηλαδή όταν γίνεται μια παραχώρηση για κοινωνικούς χώρους, γίνεται κατά εφαρμογή των διατάξεων που ισχύουν. Ο κανονισμός όμως συγκεντρώνει όλες αυτές τις διατάξεις και τις προσαρμόζει στα μέτρα του κάθε Δήμου. Παράδειγμα, μια ιδιαιτερότητα που έχουμε εμείς και το έχουμε βάλει μέσα στον κανονισμό μας, είναι ότι ο κανονισμός αυτός πρέπει καλό είναι να ρυθμίσει την χρήση των κοινωνικών χώρων και του λιμενικού ταμείου και της χερσαίας ζώνης λιμένα και του Δήμου. Δεν θέλουμε να έχουμε μαγαζιά δύο ταχυτήτων, άλλοι κανόνες για το λιμενικό ταμείο και άλλοι για το Δήμο. Επομένως, ο κανονισμός θα προβλέπει και τα δύο μαζί. Έχει τα πάντα μέσα, έχει βρεθεί σε διαβούλευση από την Παρασκευή, ο νόμος λέει για 10 μέρες τουλάχιστον και τουλάχιστον 10 μέρες, επειδή πέφτει το Πάσχα θα είναι και παραπάνω. Θα τον ανεβάσουμε και στο ίντερνετ, ο καθένας μπορεί σε αυτόν τον κανονισμό να κάνει παρατηρήσεις, να τις θέσει ενώπιον του Δημοτικού Συμβουλίου και όταν το Δημοτικό Συμβούλιο ξανασυνεδριάσει με αντικείμενο την ψήφιση του κανονισμού, να συζητήσουμε και να έχει προηγουμένως ο καθένας υποβάλει την όποια παρατήρηση έχει. Αυτό είναι ένα από τα θέματα που θα συζητηθούν την Τετάρτη. Ένα άλλο ζήτημα που ήθελα να θέσω και να προκαλέσω την αντιπολίτευση για αυτό το πράγμα, θα προτιμούσα να είχα τον επικεφαλίστη να το πω και να ακούσω την γνώμη του, αλλά εν πάση περιπτώσει δεν θα πω στα εσωτερικά τους, όπως και να το κάνουμε, η αντιπολίτευση εδώ εκπροσωπείται, έχει προσώπους, σίγουρα αυτά που θα πω αφορούν όλους και την κεντρική γραμμή και την κεντρική απόφαση που έχουν πάρει. Το ένα λοιπόν πράγμα που θέλω να πω έχει να κάνει με αυτό που είπα πριν, την διαχείριση των κοινών στον χώρο. Έχετε τοποθετήσει κύριε Μωρόπουλο και θα έλεγα κύριε Σπυρίδωνα, τον κύριο Δημήτρη Γρήβα στην Επιτροπή, εγώ σε πρόσωπό σας, είναι και παρά ο κύριος Γρήβας, είναι μέρος σας και στο Κοινωνικό Ταμείο. Είναι, από ό,τι ξέρετε, ο κύριος Γρήβας διεκδικεί δύο κοινωνικούς χώρους. Τον ένα, κατά κάποιο τρόπο, όχι κατά κάποιο τρόπο, τον έχει καταπατήσει γιατί το χρησιμοποιεί σαν πάρκινγκ. Και τον δεύτερο, έχει μια μεγάλη δικαστική διαμάχη με τον Δήμο, την οποία δεν είναι με τον ημερών, μαζί μας στο Δημοτικό Συμβούλιο, ξέρουμε όλο το ιστορικό. Εν πάση περιπτώσει, για τους δικούς του λόγους, εγώ δεν είμαι δικαστήριο, στο μέσο και ένα χώρο τον διεκδικεί και έχουν γίνει αρκετά δικαστήρια, δεν έχει τελειώσει η υπόθεση γιατί δεν έχει κατουράζει τη ζωή του στον Απολύ. Στο δε άλλο, όταν του στείλαμε ένα χαρτί να προμακρύνει τα αυτοκίνητα από την απέναντι στο πρώην Άξος, το μαγαζί του πρώην Άξος, αλλά Άζου Παπαντονίου, δημοτικό κοινόσκο Άξος, μας απάντησε την άλλη μέρα κάνοντας αγωγή στο Δήμο για ότι ο χώρος είναι δικός του. Υποτίθεται ζήτημα ηθικής και πολιτικής τάξης. Έχετε αποφασίσει, μπορεί να μην τα γνωρίζετε αυτά που λέω. Το ένα σίγουρα το γνωρίζετε, το δεύτερο δεν το γνωρίζετε, είναι καινούργιο. Αυτός ο εκπρόσωπός σας θα αποφασίσει και έχει συμμετέχει στην Επιτροπή, η οποία θα πει τι κάνουμε όταν κάποιος καταπατεί τους κοινούς τους χώρους.
θα έπρεπε να αλλάξει. Διαφορετικά, κατά κάποιο τρόπο πολιτικά καλύπτεται τέτοιες διεκδικήσεις. Και κατά κάποιο τρόπο φαίνεται να έχετε κάνει την επιλογή, να έχετε βάλει ακριβώς έναν άνθρωπο που σε δύο τουλάχιστον περιπτώσεις, εγώ δεν ξέρω αν ο Δημότη να έχει αντίστοιχα μέθοδο, ας πούμε, για κοινωνικούς χώρους και ρίξατε ακριβώς εκείνο. Είναι ζήτημα. Συναφές ζήτημα. Δεύτερο, δεν το προσωποποιώ, το διευρύνω γιατί αφορά όλους σας. Έχετε αποφασίσει να ασκήσετε πολιτική αντιπολίτευση απέναντί μας με το να κάνετε τι? Να μην μας αφήσετε να δουλεύουμε. Να μην μας αφήσετε να φτιάξουμε το γραφείο του Λιμενικού Ταμείου. Ο κύριος Γρήβας πάλι, αλλά εδώ είπα δεν το προσωποποιώ. Εσείς, η μειοψηφία, η αντιπολίτευση, ο κύριος Πηλίδωνας, όλοι σας, κάνετε καταγγελία κατά του εργολάβου του κυρίου Κούσουλα, γιατί αν είχε τα χαρτιά ή δεν τα είχε. Ενδεχομένως κάποιες μικροπαραλήψεις τυπικές να έχουν γίνει και από τη μεριά δική μας. Αλλά ποιος είναι ο σκοπός να αναπολύσετε στη γωνία για να μην καταφέρουμε να φτιάξουμε το γραφείο του Λιμενικού Ταμείου? Θα πηγαίνουμε έτσι, αυτό θα κάνουμε. Σε άλλη περίπτωση, σε άλλη περίπτωση, πουλήσαμε κάποιες ζαρτινιέρες στο λιμάνι, κινητές ζαρτινιέρες και ήρθε κατευθείαν το λιμεναρχείο να βεβαιώσει παράβαση. Θα μου πείτε, εσείς δεν είσαστε στο λιμεναρχείο. Δεν είσαστε. Το καταγγέλνουμε όλοι μαζί αυτό? Είναι απαράδεκτος ο λιμενάρχης που ήρθε επειδή πουλήσαμε κινητές ζαρτινιέρες και μου είπε εμένα στο δήμαρχο? Πες ότι δεν ήμουν. Αποπροθήσαμε πιο στατικός, πριν 10 χρόνια του κύριου Σπυρίδωνας, μετά από 5-10 χρόνια πάνε ένας άλλος. Είπε στο δήμαρχο Λιμενάρχης ότι δεν το επιτρέπει, εμένα δεν μου επιτρέπει, δεν επιτρέπει στο Δήμο ο Λιμενάρχης να κουνήσει 2 γλάστρες, 10 γλάστρες. Έτσι είπε. Μετά μας βεβαίωσε πρόστιμο για ύπαρξη του περιβάλλοντος επειδή το μηχάνημα έστασε λάδια. Ρήπανση του περιβάλλοντος. Και όλα αυτά δεν τα έκανε στο Δήμο. Ακούστε, άτιμη αντιμετώπιση. Τα έκανε στον υπάλληλο του Δήμου. Και μας ήταν πρόστιμα 1.500 ευρώ στο όνομα του υπαλλήλου που απλώς άκουσε τις εντολές μας. Και τα πρόστιμα που είναι στο όνομα του υπαλλήλου δεν μπορεί να πληρώσει ο Δήμος. Απαράδεκτο. Συμφωνείτε ότι είναι απαράδεκτο ή όχι? Γιατί μέχρι τώρα, ό,τι ακούω δημόσια από την παράταξή σας και από τον κύριο Γρήβα, που εσάς εκπροσωπεί, δεν εκπροσωπεί εμένα, είναι ότι δεν είναι απαράδεκτο, έτσι πρέπει να λέει το κόμμα της εξής. Ο κύριος Λιμενάρχης, σε αλληλογραφία, έγγραφη, απάντησε ότι για τις υποδομές που χρειάζονται για το σαλόνι θαλάσσιου τουρισμού χρειάζονται άδειες. Αυτό που δεν έχει ξαναγίνει ποτέ μέχρι σήμερα. Και σας λέω εγώ ότι κατά πάσα πιθανότητα τέτοιες άδειες δεν θα προλάβουμε να έχουμε μέχρι το σαλόνι. Είναι απαράδεκτο τα τακτική του, ναι ή όχι? Βάζουμε όλοι μαζί μπροστά το στήθος μας να πούμε ότι όχι, δεν θα το κάνουμε με άδεια αν δεν προλαβαίνουμε την αυγή άδεια. Θα το κάνουμε έτσι κι αλλιώς. Με την πολιτική νομιμοποίηση ότι είμαστε όλοι. Αφού εγώ μόνος μου δεν φτάνω και εσείς έχετε βρεθεί απέναντι, θέλω να το διευκρινίσετε. Είστε πράγματα και να είστε μαζί με εμάς. Έτσι κι αλλιώς είναι απαράδεκτο το ότι δεν φτάνει μόνο στο δήμαρχος. Θα το λύσω το θέμα αυτό. Θα το λύσω το θέμα αυτό. Δεν θα ανεχτώ να χρειάζεται να συγκυβερνήσω με κανένα λιμενάρχη και με κανένα που έχει αποφασίσει να τηρεί μέχρι τελευταία ασκέας την κάθε λεπτομέρεια και ούτε καν αυτή. Η μετακίνηση αντιγέρας δεν χρειάζεται άδειο. Είναι υπέρβαση αυτό. Παραπάνω από ότι δίνει δυνατότητα ο νόμος να κάνει κανείς. Λοιπόν, σας λέω λοιπόν ότι αυτό που έχει αποφασίσει να μας κάνει τη ζωή δύσκολη, άρα να καταφέρουμε τι? Να παραλύσει ο Δήμος, να παραλύσει ο τόπος και να έρθει το καλοκαίρι που ήδη ήρθε το Πάσχα και να μην έχουν γίνει μερικά πράγματα. Θέλουμε να αλλάξουμε λάμπες, θα το πω δημόσια, δεν φοβάμαι καθόλου να το πω, να το ξέρουν όλοι. Δεν υπάρχει άδεια χειριστή στο αντισωτικό μηχάνημα που αλλάζει τις λάμπες. 10-20 χρόνια δεν υπάρχει. Όπως δεν υπήρχε άδεια και στο μηχάνημα αυτό μετακίνησε τις ζαρτινιές. 10-20 χρόνια δεν υπήρχε. Έτσι τα βρήκαμε. Σε εμάς όμως ζητάνε άδειες. Εσείς συμφωνείτε με αυτό και απορείτε? Θέλω ένα ναι και ένα όχι. Θα το μιλήσετε μετά. Ο κύριος Μάκη. Θέλω να γίνει διάλογος, μιλήσετε μετά. Εγώ σας λέω ότι τώρα δεν έχει κανένας. Έτσι πήραμε το Δήμο. Πήραμε το Δήμο με κανέναν ηλεκτρολόγο. Είχαμε μόνο
να μην απλώσουμε την άμυνα να είμαστε νόμιμοι, ή αυτοί, ή να συγκρουστούμε. Εμείς θα συγκρουστούμε, όχι θα συγκρουστούμε, θα πετάξουμε στην θάλασσα μεταφορικά, όποιο πάλι μας κάνει να μην αφήσει το νησί να δουλέψει. Και ρωτώ εσάς, και το κύριο Σπυρίδωνα, είστε με εμάς που θα συγκρουστούμε, ή είστε απέναντί μας και προκαλείτε αυτούς με τους οποίους συγκρουστούμε. Και έχετε επιτυχθεί πίσω από τις νομοθεσίες και τις καταγγελίες. Και για να κλείσω, επειδή ακούστηκε μαβαρά και τρόπο και γράφηκε ότι αν κάνουν και άλλοι καταγγελίες, κάνουν τις καταγγελίες. Ενώ, ότι φώναξαν την αστυνομία, όπως είχε κάνει 2 φορές ο κ. Στρατηγός στο παρελθόν, όταν είδα τον κύριο Χρήμα να ασκεί πράξη νομής κατοχής στον χώρο που διεκδικεί. Αυτό εννοώ. Αυτό δεν είναι καταγγελία. Είναι υποχρεωμένο να υπερασπιστεί τα συμφέροντα του Δήμου. Και τα Χριστούγεννα τον είδα να βάζει ένα μπάκι για να του πουλήσει. Τι λέω, άστο, δεν πειράζει. Λοιπόν, δεν είναι καταγγελία. Η πρόκληση, η προβοκάτσια έγινε τις ίδιες ημέρες με όλο αυτό το κακό που έχει ξεκινήσει με τον Λιμενάκη σαν περιοκητικό σαφριό. Και εκείνες τις ημέρες, αν το βάζει ο κ. Δήμα, θα κάνει αυτές τις πράξεις στον δημόσιο χώρο του Δημοκρατικού. Άρα, αυτό εγώ είδα την αστυνομία όσο οφειλά. Άνοιξα και καλά ότι και εγώ κάνω καταγγελίες. Και με πιάνουν διάφοροι και μου έρχονται πολύ δικοί σας άνθρωποι. Αν όχι εσύ, τα αδέρφια σας, οι συγγενείς σας, οι κοντινοί σας άνθρωποι και μερικοί δικοί μου που παρασύρονται και λένε δεν συμβιβαζόμαστε. Τώρα τι θα κάνουμε. Δεν συμβιβαζόμαστε με τίποτα. Δεν συμβιβαζόμαστε, είμαστε δημοτική αρχή και δεν έχουμε να συμβιβαστούμε. Άμα κάπου δεν κάνουμε καλά τη δουλειά μας, να μας τσακίσετε και πολιτικά και όπως αλλιώς. Αλλά όταν πάμε να κάνουμε καλά τη δουλειά μας, δεν θα συμβιβαστούμε. Και μας ζήτησε ο κόσμος για να αλλάξουμε την κατάσταση. Άμα νομίζει κανένας ότι η κατάσταση θα μείνει η ίδια, έχει κάνει λάθος. Θα συγκρουστούμε μέχρι τέλους. Έχουμε όλη την νομιμοποίηση γι' αυτό. Έχετε δικαίωμα να έχετε διαφορετικές πολιτικές θέσεις σε πολλά πράγματα. Ακόμα και σε αυτό έχετε δικαίωμα να πείτε, α, η νομοθεσία. Η νομοθεσία μην την αλλάξει, αλλά γιατί δεν έχει άκρη. Πείτε το όμως. Πείτε το και αναλαμβάνετε την ευθύνη. Ευχαριστώ. Καταρχήν να καλησπερίσουμε όλους τους παρευρισκόμενους. Πραγματικά υπερδέστηκα με όλα αυτά που άκουσα, κύριε Δήμαρχε, και βέβαια λογικό είναι και το περίμενα ότι κάποια στιγμή θα φτάνατε σε αυτό το σημείο, διότι εσείς ήσασταν αυτός που ξεκινήσατε τον αγώνα με τις καταγγελίες, με τους εισαγγελείς σας, το είπα και στο περασμένο Δημοτικό Συμβουλίο, και ήσασταν αυτός που στο προεκλογικό σας πρόγραμμα επικαλείστε συνέχεια την εφαρμογή των νόμων, τις νόμιμες διαδικασίες και τίποτα πέραν αυτού. Όταν και εμείς, σαν προηγούμενη διοίκηση, ερχόμαστε στο Δημοτικό Συμβούλιο και σας λέγαμε ότι μας κυνηγάτε και δεν μας αφήνετε να κάνουμε τη δουλειά μας όπως λέτε και εσείς σήμερα. Το είπα και στο περασμένο Δημοτικό Συμβούλιο ότι στον εισαγγελέα δεν πήγε κανένας άλλος πριν από εσάς. Ο κύριος Ζεντέλη, ακούστε με λιγάκι. Οι προσφυγές σας έφταναν στο σημείο να γίνονται προσφυγές κατά αποφάσεων του Δημοτικού Συμβουλίου γιατί δεν ήταν γραμμένες με το κόμμα και με την εταιρεία. Σε εισαγωγικά σε παρουσιάζω. Με τέτοια λεπτομέρεια. Όχι. Έχουν σημασία. Ακούστε με. Έχουν σημασία να ακουστούν αυτά στον κόσμο. Έχουν σημασία να ακουστούν. Επιτρέψτε μου λοιπόν να τοποθετηθώ και εγώ. Θα σας άκουσα με πολύ μεγάλη. Λοιπόν, η αντιπολίτευσή σας έφτασε μέχρι αυτό το σημείο. Δικαίωμα σας ήταν. Εσείς βάλατε τον πύχη σε αυτό το σημείο και διερωτώ με τώρα, πραγματικά, όταν πήγατε το Βαγγέλη το Ζεντέλη στο αυτόφορο, ποιος ξεκίνησε αυτή τη διαδικασία, εμείς? Εντάξει, η Κατερίνια δεν το πήγε. Έχετε πει το story, ότι όταν ζήτησαν τον κύριο Στρατηγό ποιος είναι υπεύθυνος του βιολογικού, πήγε ο αρμόδιος αντιμάρχος. Το γνωρίζατε αυτό. Τέλος πάντων, δεν το γνωρίζετε τη διαδικασία του προσώπου. Κάνατε μια καταγγελία και κάποιος από τη διοίκηση πήγε στην εισαγγελέα, πήγε στο αυτόφορο. Εγώ λοιπόν θέλω να σας θέσω, πραγματικά να σας θέσω κάποια ερωτήματα καταρχήν. Μιλάμε προσωπικά, θα ενημερώσουμε τον επικεφαλή μας για αυτά που είπατε και θα αναφερθώ τελευταία στο θέμα του κ. Γρήβα, ο οποίος είναι μέλος της Επιτροπής και διεκδικεί το χώρο. Διευκρίνηση. Ο επικεφαλής κατά κανόνα λείπει. Όχι άλλο για το Συμβούλιο από τον χώρο. Είναι εκεί που είναι, έχει τις ασχολίες του,
πείτε προσωπικά ή εκ μέρους της παράταξης, εγώ ας πούμε τα λείπω, ήταν ο κύριος που του ζήσε εδώ. Όταν έλειπα πριν ήταν ο κύριος Αλιφέρης. Τώρα ποιος είναι, είστε εσείς κύριε Μωρόπουλε. Δεν υπάρχει αξιοσοδότηση από τον επικεφαλή. Δεν υπάρχει. Αν υπάρχει θα σας ενημερώσω. Δεν έχουμε πατήσει λοιπόν. Έτσι ο καθένας θα κάνει ό,τι θέλει και θα λέει ο καθένας αν δεν υπάρχει εξωτερικός από τον επικεφαλής. Υπάρχει ένα ζήτημα. Γιατί κινείται ο κύριος Δρύβας, βάζει την υπογραφή του, αν κάτι για το οποίο μπορώ να το αναγνωρίσω ότι το κάνει σωστά, είναι ότι κινείται επώνυμα. Είναι όμως εκπρόσωπος της δύναμης κοινότητας. Της παράδειγμα ψηφίας. Είναι ο μόνος που κινείται, κάνει τις ενέργειες αυτές, με ένα βιβλίο, σας εκφράζουν και σας εκπροσωπούν όλους. Λοιπόν, ένα-ένα τα θέματα. Στη διοίκηση του Δήμου προβλέπεται όταν αποσιάζει ο Δήμαρχος να τον αναπληρώνει μια δήμαρχη και αναλόγως. Αυτό δεν προβλέπεται θεσμικά, τυπικά τουλάχιστον, μισό λεπτό. Τι προβλέπεται είναι με την εικόνα και εσείς είπατε από τα συμβούλια, σας εκπροσωπούσε κάποιος στην αντιπολίτευση και ο καθένας έπαιρνε το λόγο και τοποθετείται. Λοιπόν, εάν τεθεί τέτοιο ζήτημα, εάν τεθεί τέτοιο ζήτημα και εμείς αν φτάσουμε στο σημείο και να διαφωνούμε και να λέει ο καθένας ό,τι θέλει, γι' αυτό υπάρχει ψηφοφορία και όπως λέει και ο κώδικας, ο καθένας ψηφίζει κατά συνείδηση. Για το συμφέρον του τόπου του. Έτσι λέει στις υποχρεώσεις των Δημοτικών Συμβουλίων. Ο καθένας μεμονωμένα ψηφίζει σύμφωνα με τη συνείδησή του. Λοιπόν, έρχομαι τώρα σε αυτό που δείξατε. Και πραγματικά θέλω να σας θέσω το ερώτημα. Ζητάτε μία άνοχη, να το πω, ως προς διαδικασίες που θα πρέπει να ακολουθήσει ο Δήμος, μη σύνομε να τις χαρακτηρίσουμε, οι οποίες λέτε ότι είναι προς το καλό του νησιού, προς όφελος του νησιού. Την Τετάρτη, ένα λεπτό. Να πείτε δόκρα, απέναντι μαζί. Δεν επηρεάζει αυτό. Μόλις. Δεν σας ζητάω. Δεν σας ζητάω. Δεν έχω λόγο να ζητήσω εποχή. Κανένα. Κάνετε κακό στο νησί και στους εαυτούς σας και στην πολιτική σας αντιδρομία όσο θέλετε. Γιατί δεν είναι μετά. Μιλάει ο Δήμος. Άμα δεν θέλετε δεν με πειράζει καθόλου. Αλλά να βγείτε εδώ στα ίσια και να πείτε αν συμφωνείτε ή όχι με αυτή την κατάσταση. Και όσο δεν συμφωνείτε θα πρέπει να έχετε βγει πριν εγώ στο καλέσω. Κύριε Δημητριάδη, για να τονίσω και να ακούσει ο κόσμος κατά πόσο είμαστε μαζί, υπάρχει ανοχή ή όλο αυτό, επειδή έχουμε δείξει από μέρους μας. Λοιπόν, εγώ είμαι μέλος της Οικονομικής Επιτροπής. Το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά και πώς η ανοχή αποδείξει τις αποφάσεις της Οικονομικής Επιτροπής. Είναι έτσι, δεν είναι. Ανοχή είναι όταν ψηφίζετε τις προτάσεις της Οικονομικής Επιτροπής. Αυτή είναι ανοχή. Όταν συμφωνείτε με μια πρόταση. Συμφωνώ για το καλό του τόπου. Αυτό όμως δεν πάει να πει ότι είναι και σύντομη. Για να τα βάζουμε σε τάξη. Δεν πάει να πει ότι οι αποφάσεις όλες είναι σύντομες, παρόλα αυτά όμως συμφωνώ για το καλό του τόπου. Λοιπόν, ο καθένας ψηφίζει κατά συνείδηση. Έτσι δεν είναι. Όχι, αυτό είπατε. Για να μην γίνεται την παράταξη. Μιλάω συγκεκριμένα. Εκπονήσει ανοχή και υποβάλλει και το κεφάλι και εγώ σε παράταξη αποφάσεις για το καλό όμως του τόπου και έχω ψηφίσει. Τι θέλετε να μας δικαιώνει, Το ρημάριο πήραμε στο αυτοκόλλο του Δήμου. Εσείς συμφωνείτε με αυτό, ναι ή όχι? Να αλλάξουν τις λάμπες αύριο το πρωί, ναι ή όχι? Να φτιάξουν όλες τις διαδικασίες. Θέλουν τέλεια από πολίτες στις διαδικασίες. Να προσπάθουν τον ηλεκτρολόγο του λόγου λοιπόν να αλλάξουν τα λάμπες. Γιατί μας παραδώσανε το Δήμο χωρίς άνθρωπο να αλλάξει τις λάμπες να κάνει το Δήμο. Εντάξει. Και ούτε καλά κάνουν γιατί μας παραδώσανε τα οχήματα χωρίς άδειες. Και θέλουν τώρα να γίνει διαδικασίες. Του χρόνου οι διαδικασίες για το σαλόνι να αλλάξουν τους διαδικασίες θα ολοκληρωθούν μετά το σαλόνι. Συγγνώμη,
τονίσει και στο προηγούμενο συμβούλιο, μια και ξαναρχόμαστε στο θέμα, είχα τονίσει και στο προηγούμενο συμβούλιο, δεν είναι το θέμα μας η διοίκηση. Δεν είναι το θέμα μας τι κάνει η αντιπολίτευση. Το θέμα μας είναι τι θα κάνει η διοίκηση. Το είχαμε και την προηγούμενη φορά. Λοιπόν, εγώ ξαναλέω σαν διοίκηση και είπα μεταξύ μου, σαν διοίκηση, πήγαμε στον εισαγγελέα εμείς. Εγώ κατέθετα κάθε εβδομάδα στην αστυνομία, κάθε εβδομάδα. Για παραβάση των μαγαζιών δεν είπα ποτέ ότι κακώς κάνει η αστυνομία τη δουλειά. Όχι μετά από καταγγελία του κ. Δημητριάδη. Όχι το λέτε έτσι. Συγγνώμη, αν ακούστηκε ότι ήταν καταγγελία του κ. Δημητριάδη. Λοιπόν, όχι, απλά η υπηρεσία, η αστυνομία έκανε τη δουλειά της. Έκανε τις μηνύσεις για παράβαση ωραρίου, έκανε τις μηνύσεις. Μιλάμε για αυτά, κύριε Αντροπούλου, τώρα. Μιλάμε για μια βίδα. Μιλάμε για μια βίδα. Να ολοκληρώσω, μην με διακόπτετε. Να ολοκληρώσω. Δεν μπήκε ποτέ ο Δήμος στη διαδικασία να βγάλει απέναντι την αστυνομία ότι δεν μας αφήνει να κάνουμε έργο και να γελάμε τους πολίτες μας και στους επαγγελματίες. Ούτε ο Δήμος, αλλά ούτε και η αστυνομία. Εμείς καθίσαμε να το αντιμετωπίσουμε. Αυτοί θα κάνουν τη δικιά τους δουλειά και εμείς θα κάνουμε τη δικιά μας δουλειά. Το πώς θα προστατεύσουμε τον επαγγελματία, που ήταν τη δικιά μας δουλειά. Το αν επιλέξω τελικά να πάω εγώ κατηγορούμενη ή να τους φραγίσω τα μαγαζιά ή ό,τι απαιτείται. Αυτό ήταν η δικιά μου δουλειά. Δεν έβγαλα κανένα να βρω καμία υπηρεσία απέναντι. Και σε τελευταία ανάλυση, αν υπάρχουν προβλήματα με τις υπηρεσίες, ξαναλέω, καλέστε τις υπηρεσίες και την αντιπολίτευση να καθίσουμε όλοι μαζί, να σφιστούμε σε έναν χώρο και να πούμε ό,τι θα γίνει. Ή θα πρέπει να πέσει μπρένο, ή θα πρέπει να πέσει μπρένο, να βρούμε τη λύση. Πώς θα γίνει, πώς θα λειτουργήσει. Αλλά αυτό είναι πρωτοβουλία δικιά σας, κύριε Δημητριάδη. Να μην προκαλείτε να φτάνουμε σε αυτά τα σημεία. Εμείς δεν φτάνουμε σε αυτά τα σημεία. Είναι δικιά σας πρωτοβουλία, οφείλετε ως δήμαρχος, ως αρχή, να καλέσετε όλες τις υπηρεσίες και να μαζευτούν όλοι μας για αστυνόμους, και οι λιμενάτες, και οι πυροσβέστες και οι αντιπολίτες. Δεν έχουμε ένα πρόβλημα με τον αστυνόμο και με τον πυροσβέστη. Δεν ξέρω. Και να καλέσετε όλους και να κάνετε Το πρόβλημα είναι συγκεκριμένο και το ξέρετε πολύ καλά. Κύριε Μονόπουλο, Δεν καταλάβαμε τίποτα, συγγνώμη. Δεν πειράζει. η κυρία Κουντοζή. Λείπομαι, σοβαρά μιλάω, και έχω μιλήσει και με τους συμβούλους της αντιπολίτευσης και με ορισμένα άτομα της αντιπολίτευσης για αυτά τα θέματα γενικά. Συγκεκριμένα έχω μιλήσει και με τον Αλέκο και με τον κύριο Τζάνο. Είχα προτείνει στον κύριο Τζάνο να καλέσει τον κύριο Δήμαρχος και το λιμενάκι, όλες τις αρχές, ναι ή όχι, να συζητήσουν να βρεθεί μια λύση, γιατί όλα αυτά είναι εις βάρος του μισθού και κυρίως εις βάρος των επαγγελματιών. Λοιπόν, είναι αμαρτία, δηλαδή να τραβάω το σκηνή έτσι για μένα, γιατί εγώ είμαι αντιπολίτευση, ναι, αλλά είμαι υπέρ της αντιπολίτευσης που πρέπει. Λοιπόν, είναι αμαρτία να πληρώσει τώρα ο κόσμος όλος καταγγελία στην καταγγελία, ο καταγγελία, με το παραμικρό. Λοιπόν, ας κοιτάξουμε το καλό του νησιού. Ας ρίξουμε λίγο νερό στο κρασί μας και οι δύο πλευρές. Λοιπόν, Γιατί κρατήσεις τις αποστάσεις. Καταγγελίες ο καταγγελίες. ναι. Εμείς δεν έχουμε κάνει καταγγελία. Και δεν λέτε να τον φωνάξω ο λιμενάκι, να τον αφήσω ότι είναι απαράδεκτος και να βάζει κόκκινες γραμμές. Γιατί αυτό το έχω κάνει. Και έχω πάει πάντα με το καλό, έχω πάει και με πιο πιεστικό τρόπο. Δεν λέτε αυτό. Λέτε, είναι δύο μέρη, κάποιοι δύο καταγγελίες, έχουν ίσα δικαιώματα σε αυτό το μέρος και να το καλέσω ότι θέμε και δυο, θέμε και δυο πλέον το τραγούδι, να βρούμε τη λύση. Ποιες είναι οι καταγγελίες που κάναμε εμείς, που κακώς τις κάναμε. Πείτε μου. Μιλάμε για τα σκαλάκια του κύριου Γρήβα. Αν είναι να σας πω. Πείτε μου κάτι άλλο για να καταλάβω. Μιλάμε μόνο για τα σκαλάκια του κύριου Γρήβα. Και για όλα τα οποία έκανα αυτό που όφιλα, αφού είχαν γίνει όλες οι άλλες καταγγελίες. Και διάλεξε ο άνθρωπος μετά την επόμενη μέρα να πάει να κάνει αυτό που έκανε στα σκαλάκια. Γιατί άλλο μιλάμε και μας βάζετε στο ίδιο καζάνι. Αυτό δεν έχω καταλάβει. Να το πείτε για να το καταλάβει ο κόσμος. Ναι, αυτό λέω. Ότι είχατε καλέσει τον κύριο Λιμενάκη. Αν δεν είπε ο κύριος Τζάκο, Έχω καλέσει πανηγυμένα. Έχω κάνει συναντήσεις μαζί του. Ο κύριος Λιμενάκης. Ο κύριος Λιμενάκης θεωρεί ότι κάνει τη δουλειά του σωστά, νόμιμα. Και εσείς μαζί νόμιμα. Μα δεν συμφωνώ. Και αυτό που λέτε να πει τέλος για το καλό του σου. Σε ποιο? Σε αυτό που κάνω εγώ, που τι έκανα, πείτε το. Πείτε το, δεν ξέρω να κάνω κάτι. Ή σε ποιο? Σε αυτό που έκανε ο κύριος Λιμενάκης
Ωραία, λοιπόν, όπως και δεν να δουλέψει στο νησί, να καθούν δύο γράφα. σε μένα δουλεύεις στο λιμενάκι και το κακό εσύ σε μένα. Και εγώ αυτό θέλω, ναι, αυτό θέλω. Και αυτό λέω ο άνθρωπος κάνει κακό στο νησί. Για μένα είναι μια λύση. Για καλό την οσχολή. Κύριε Γιώργο. Ποια είναι η λύση, λοιπόν? Όχι, κύριε Μητσοπούλου. Κύριε Μητσοπούλου. Κύριε Μητσοπούλου. Ο κύριος Ρέντα έχει αφήσει το ξαναλέω γιατί θα ξαναμασίσουμε τα ίδια. Μία πρίκα στο νησί μας με τις αυθαίρετες καταγραφές, η επόμενη και η κλιματική και όλα αυτά. Τι σχέση και αυτό με την Ελλάδα? Έχει. Γιατί εκεί δεν αναδιωθήκαμε ενάντια στο λιμενάκι. Ήταν τότε. Δεν αναδιωθήκαμε. Μήπως έπρεπε. Εσείς τα παράδειγμα που δεν αναδιωθήκατε τώρα που μιλήσατε. Μιλήσατε κατά τον κύριο Ρέντα τότε. Ήμουν εγώ δημαρχός. Δηλαδή ποτέ δεν είχαμε δείξει χαρακτήρα ότι λειτουργούμε έτσι καταγγελικά. Ποτέ. Εσείς το είπατε αυτό. Είχατε την ευκαιρία να ξεσκοπήσει ο κόσμος ενάντια στο Ρέντα, γιατί Ενάντια στο Ρέντα. την κλιματική έχει καταγράψει αυθαίρετες κατασκευές. Σηκώσαμε το κόσμο ενάντια στο Ρέντα. Και τα μαγαζιά αυτά έχουν το πρόβλημα σήμερα, που είναι πρίκα που έρχεται και έχει πίσα και ελεύθερη. Εσείς ήσασταν κλιματικοί και τα δεχτήκατε. Τι να πω τώρα. Εγώ δεν ανέχω μεταπίστηκα και τα χειρότερα που γίνονται τώρα. Εντάξει. Κάναμε στο κεφάλι μας και δεν πέραμε απέναντι στην υπηρεσία και κεφάλι της παρακολούθησης κάναμε και όλα τα προχωράγαμε. Κύριε Γιώργο. Επειδή ήταν σε ένα περιστατικό, ήμουν παρόν στη μετακίνηση της Ζαρτινιέρες, ο κ. Δουμενάκης υποτιμά όλη την τοπική αυτοδιοίκηση. Κάλεσε τον κύριο Αλιφέρη, σαν εκπρόσωπο δηλαδή, αντιπρόεδρο του Λιμενικού Ταμείου, να δώσει άδεια, αυτό είπε. Ο κ. Αλιφέρης να δώσει άδεια στο Δήμαρχο να μετακινήσει τις Ζαρτινιέρες. Ο κ. Αλιφέρης, εγώ, ο κ. Δουμενάκης, είμαστε υφιστάμενοι του Δήμαρχου. Δηλαδή, αν μη τι άλλο, ήθελε να υποβαθμίσει εκείνη τη στιγμή το Δήμαρχο. Και κάλεσε τον κύριο Αλιφέρη, έκανε ολόκληρη διαδικασία, να έρθει να του δώσει άδεια ο κύριος Αλιφέρη στον κύριο Δήμαρχο. Δηλαδή, μιλάμε ότι είναι προκλητικός. Και από ό,τι ξέρω, έχουν γίνει συζητήσεις δεκάδες. Και αυτός είναι πολύ το δρόμο. Ο δρόμος του, αν μη τι άλλο, είναι ενάντια στην ανάπτυξη και στην βελτίωση του νησιού. Σαφώς. Ο κύριος Γρήβας. Καταρχάς θα αναφερθώ πρώτα στα θέματα του Δημοτικού Λιμενικού Ταμείου και μετά στο προσωπικό θέμα. Το Δημοτικό Λιμενικό Ταμείο είναι ανεξάρτητος φορέας διοίκησης, συμμετέχει ο Δήμος, εκπρόσωπος του Λιμεναρχείου, ο δε χώρος που διαχειρίζεται ανήκει στο δημόσιο. Η υπόθεση της βίδας που είπατε, που ζητήσαμε να γίνει νόμιμη διαδικασία, μπορεί η βίδα να φαίνεται ένα πολύ μικρό έργο, αλλά είναι πάρα πολύ σοβαρό, διότι χρειάζεται μελέτη ποια σκάφη θα πλαϊδοδετήσουν, τι δυνάμεις θα αναπτυχθούν και δεν τοποθετείται μία βίδα με 5 δίζες βιδωμένες στο έδαφος. Θέλει ειδική μελέτη ανάλογα με τα σκάφη που πέφτουν. Υπάρχουν πολλά σκάφη, παραδείγματος χάρη του πολεμικού ναυτικού, που για φυσικούς τους λόγους φερμάρουν τους σκάφους. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να ξεκολλήσει η βίδα και να δημιουργηθεί ατύχημα. Και τότε την ευθύνη την έχουν όλα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Δημοτικού Λιμενικού Ταμείου, τα οποία ψήφισαν μία πράξη που δεν ήταν σύμφωνα με τους κανονισμούς που πρέπει να γίνει. Μπορείτε να μην το ψηφίσετε το θέμα για να έχετε δει. Το θέμα μας δεν είναι να μην το ψηφίσουμε. Εκείνο γιατί πρότειναν η παράταξη της αλλαγής πορείας πρότεινε να την κόψουμε όλοι από κάτω τη βίδα που είναι δίπλα στα πλάι, αλλά ήμουνα εγώ εκείνος ο οποίος είπα ότι είναι αμαρτία να χάσουμε μια βίδα. Γιατί χρειάζεται για το λιμάνι. Και πρότεινα να κάνουμε τις σωστές ενέργειες και όπως ξεκινήσαμε, και μπορεί να σας πει ο κύριος Αλιφέρης,
ότι να κάνουμε τις σωστές ενέργειες ώστε να βγει η πίτα. Και μάλιστα, και μια και τις κάναμε, έπρεπε να κάνουμε και για άλλες 2-3 που χρειάζεται το λιμάνι, και αυτό το είχα προτείνει από την στιγμή που αναλάβαμε το λιμενικό ταμείο στις προτάσεις μας το Σεπτέμβριο μήνα. Είχα προτείνει να βάλουμε πίτες και να γραφτεί στο στρατηγικό πρόγραμμα και στο προπολείο κτλ. Ως εκ τούτου, μπορούσαν οι μελέτες και οι αδειοδοτήσεις να είχαν ξεκινήσει από τότε και να μην περιμένουμε αργότερα να ξεκινήσουμε τη διαδικασία των αδειοδοτήσεων. Όσο αφορά τις αντιγενιέρες που λέτε και τα λουλούδια και οτιδήποτε. Καλώς ή κακώς αλλά και η παράταξη του κ. Σπυρίδωνα κατά καιρούς το έχει τονίσει και το τονίζει συνεχώς. Υπάρχει ένα κακό, δεν θέλω να πω εκτός εισαγωγικών, για τον τόπο, ο οποίος είναι ιστορικό διατηρηταίο μνημείο. Αυτό δυστυχώς μας απαγορεύει ακόμα και σε κοινόχρηστους χώρους, εάν δεν πάρεις άδεια από τον διαχειριστή του κοινόχρηστου χώρου. Καλό δάσκαλο Λιμενάκης. Κυρία Πρόεδρε, ευχαριστώ πάρα πολύ, αλλά δεν συνάδει με την θέση σας να πυροδοτείτε λαϊκά δικαστήρια. Ως εκ τούτου συνεχίζουν. Το θέμα λοιπόν στους κοινόχρηστους, όπως για να πάρεις μία λάστρα ή οτιδήποτε, άλλο αν δεν εφαρμόζεται μέχρι τώρα, αλλά θέλεις άδεια από το Δήμο ή οποιονδήποτε άλλο, έτσι και στο Λιμενικό Ταμείο χρειάζεται μία άδεια. Και αυτό επικαλέστηκε προφανώς, γιατί δεν ήμουν μπροστά, ο κύριος Λιμενάκης, τον κύριο Πρόεδρο, διότι όπως και να το κάνουμε, πρόεδρος του Δημοτικού Λιμενικού Ταμείου είναι κύριος Αλιφέρης και κανένας άλλος. Και αλληλογραφία με τις υπηρεσίες κάνει ο κύριος Αλιφέρης και κανένας άλλος. Εάν λείπει, υπάρχει ο κύριος Τζάνος. Εάν εσείς θέλετε να καταργήσετε με την ιεραρχία αυτή των δικών σας ανθρώπων, είναι δικαίωμά σας. Εμείς δεν θα το ανοχτούμε. Προχωρώ. Έχουμε, συγγνώμη για την... Έρχομαι στο προσωπικό. Θεωρώ απαράδεκτο ο κύριος Δήμαρχος, ο οποίος ήταν και στην προηγούμενη τετραετία, να λέει και να μιλάει για καταπάτηση. Γνωρίζει πάρα πολύ και καλά και το κρύβει από τον κόσμο ότι τα συμβόλαιά μου ξεκινάνε από το 1850. Γνωρίζει πάρα πολύ καλά, διότι έχει και πατέρα αρχιτέκτονα, ότι τα κομμάτια αυτά είναι ερημοτομούμενα. Για να είναι ερημοτομούμενα και να παλατριώνονται, σε κάποιον ανήκουν, ιδιοκτήτη. Αλλιώς δεν θα ήταν. Γνωρίζει πάρα πολύ καλά και σας αποκρύβει ότι με την απόφαση του 12 του 8 έχει τελεσυνδικήσει στα διοικητικά δικαστήρια, δεν υπάρχει πια κοινόχρηστος χώρος εκεί. Αυτή τη στιγμή λέγεται αρρύθμιστο. Το γνωρίζει διότι όλα τα έγγραφα τα έχω κοινοποιήσει στο Δήμο. Ήταν δε αντίληπτο το 2003 που ξεκίνησε αυτό το δικαστήριο των διοικητικών, ο Δήμος Φορούν, η νομαρχία τότε Πειραιά και το δημόσιο. Και κάθηκε το δικαστήριο και τελεσύνθησε το 2008. Και τα γνωρίζει αυτά ο Δήμος. Άρα για ποια κοινοχρησία μιλάει και ποια καταπάτηση δημοσίου χώρου μιλάει. Έχω κάνει προσφορά στο Δήμο τα σκαλάκια και δεν το δεχτήκανε. Έχω κάνει κι άλλες προσφορές από τα κομμάτια αυτά στο Δήμο για το καλό του Δήμου, αλλά δεν τα δεχτήκανε. Θέλουν όλο να το πάρουν. Και η κυρία Εισαγγελέας που πρότεινε, ήταν παρόν ο κύριος Δήμαρχος ο προηγούμενος, ότι να κάνω αναγνωριστική αγωγή. Δεν έκανα διεκδικητική αγωγή για ένα διεκδικό κάτι που δεν έχω. Έκανα αναγνωριστική. Η αναγνωριστική αγωγή, για όσους δεν γνωρίζουν, ζητάω από το δικαστήριο να αναγνωρίσει τους τίτλους μου.
Γιατί ο κύριος Δήμαρχος αυτή τη στιγμή ζητάει από την αντιπολίτευση όλα αυτά που ζητάει? Ας πάει να βρει ποιοι δρόμοι έχουν καταπατηθεί με σκάλες, εκοντήσεων και όλα τα υπόλοιπα και έχουν καταπατηθεί δρόμοι που περνάει ο κόσμος και κάνει βόλτες ο κόσμος και μετά να έρθει και να συζητήσει. Αλλά εν πάση περιπτώσει, εγώ δεν θέλω να καταγγείλω κανέναν. Εγώ οτιδήποτε κάνω, θα γνωρίσω ο κύριος Δήμαρχος, διότι κοινοποιώ όλα τα έγγραφα, την αναγνωριστική αγωγή. Ο κύριος ο Δήμαρχος που λέει ότι καταπατώ, έχει βάλει την δικηγόρο της δικής του επιθυμίας για το δικαστήριο που ανεπίθη το Σεπτέμβρη και ο ίδιος γνωρίζει. Άρα δεν θα μου κάνει το πέμπετε πέρασε 5 λεπτό. Ναι, αλλά και ο κύριος Δήμαρχος μου είναι και τόσο... Ο κύριος Δήμαρχος είναι δήμαρχος. Εντάξει, τότε να μην κατηγορεί. Δημοσίως. Τους δίνουμε πάρα πολύ. Εντάξει, διότι αυτή τη στιγμή, εμένα με παρουσιάζεται αυτή τη στιγμή ότι είμαι καταπατητής, δεν έχω τίποτα δηλαδή, και ξαφνικά ξύπνησα να πω και δεν είναι έτσι. Και δεν θέλω να κουράσω τον κόσμο με τα έτοιμη λεπτομέρειες. Να ξαναπώ κάτι και το Ελληνικό Ταμείο προηγουμένως. Ο κύριος Δήμαρχος ήταν εκείνος ο οποίος όταν οι σύλλογοι ζητάγανε χώρο στη χερσαία ζώνη λιμένος και το Δελφίνι και ο Σαβιέρος, εκείνο που έλεγε πάντα και είναι καταγεγραμμένο στα πρακτικά του Λιμενικού Ταμείου είναι ό,τι πει ο λιμενάρχης. Τους έλεγε λοιπόν και τότε ο κύριος Ρέτας ότι αυτό είναι κοινόχρηστο και ανάλογα μειοψηφούσαν, δεν μπορούσε να παρακολουθεί. Και ανάλογα μειοψηφούσε και συνήθως μειοψηφούσε. Όπως μειοψήφισε, μια και αναφέρθηκε το καλό του τόπου, στην απόφαση του 2013 για τη σύμβαση μεταξύ Δήμου και Λιμενικού Ταμείου, όπου όλη η απαράταξη του Δημοτικού Λιμενικού Ταμείου τότε καταψηφίστηκε. Ο κύριος Δήμαρχος μαζί με τον κύριο Καΐκα, μαζί με τον κύριο Δόσκαρη, έρχεται σε ένα συμβούλιο που έλειπαν, δεν ήταν όλοι οι τότε αντισυμπολίτευση, είσαστε 7, ήταν 6, καταψηφίστηκε και δεν πέρασε. Η δικιά μου, εγώ ψήφισα τη σύμβαση μεταξύ Λιμενικού Ταμείου. Έχετε βγει εκτός θέματος, κύριε Γρήβα. Όχι, μιλάμε για το Λιμενικό Ταμείο. Μην θεωρείτε ότι κάνουμε εμείς σαμποτάζ το Λιμενικό Ταμείο εφαρμόζοντας την νομοθεσία. Μακριά από εμάς αυτό. Λοιπόν, να παραλύσει ο κύριος Δήμαρχος. Κύριε Λουζίνα, θα σας δώσω τον λόγο. Ένα λεπτό. Να απαντήσω για το θέμα με τα σκαλάκια, γιατί τα διαστέρωσε η κύριος Δήμαρχος. Για το πολιτικό θέμα, θα είπε μια χαρά. Νομίζω καταλάβαμε όλοι τι εκπροσωπεί και τι πρεσβεύει και τι κάνει θέση παράταξή μας σε όλο αυτό το θέμα. Είσαι σε μια παράταξη που έγινε τον κύριο Γρήβα να σε εκπροσωπεί στο Λιμενικό Ταμείο. Θα τόσο κακό. Να το πείτε. Όποιο διαφοροποιείτε να το πείτε. Δεν θα κάτσω να λύσω τα εσωτερικά σας. Αυτή είναι η θέση παράταξή σας στο Λιμενικό Ταμείο. Πάμε παρακάτω. Θα πω για τα σκαλάκια. Δεν σας είπα καταπατητή για τα σκαλάκια. Σας είπα καταπατητή. Είπα ότι καταπατάτε τον απέναντι χώρο, του Άριστος. Στα σκαλάκια είπα ότι είναι διεκδικούμενος ο χώρος και εσείς είπατε το μισό. Κερδίσατε τελεσίδικα από τη μία απόφαση στα διοικητικά δικαστήρια και υπάρχει αναγνωριστική αγωγή στην οποία εσείς δεν πάτε όταν έγινε η δίκη και ζητήσατε αναβολή, παρότι είχατε ενημερώσει ότι θα δικάσετε και εμείς πήγαμε προετοιμασμένοι για να δικάσουμε και να κερδίσουμε σε επίπεδο αγωγή στον χώρο. Όμως, επειδή υπάρχει διοικητική πράξη του Δημοτικού Συμβουλίου και του Υπουργείου Περιβάλλοντος που λέει ότι ο χώρος είναι κοινόχρηστος και η διοικητική πράξη αυτή είναι μεταγενέστερη της τελεσίδικης απόφασης που έχετε υπέρ σας, έχει βγει το 2013 μια εισαγγελική διάταξη, γιατί προσέφυγε ο Δήμος τότε στον εισαγγελέα, όχι εγώ, ο Δήμος, ο Δήμαρχος, η τότε νομική αρχή, και ο εισαγγελέας απέβαλε τον κύριο Γρήβα από τον χώρο και κατέστησε το Δήμο χώρο. Αυτό είναι σήμερα που ισχύει. Λοιπόν, αν είναι δικός του χώρος και τον έχει εμείς σε μεσήλικα στα δικαστήρια, εγώ τι έκανα, μαγικά και πήγε η αστυνομία και το πήγε στο αυτόφορο. Το πήγε γιατί καταπάτησε την εισαγγελική διάταξη, την οποία έχει αποκλειθεί από τον χώρο ο κύριος Γρήβας. Και ο χώρος, μέχρι αν και εφόσον τελειώσουν τα δικαστήρια και αν τα κερδίσει, ο χώρος είναι δημοτικός. Έχει κατασταθεί ο Δήμος. Αν θέλει ο κύριος Γρήβας, θα πει ζητάει αναβολή στο πηγαίνοντα στα δικαστήρια, να δικαστεί η υπόθεση και αν το κερδίσει.
Φυσικά. Μέχρι τότε όμως, το να κάνουν πράξη νομής και κατοχής είναι παράνομο και εμείς οφείλουμε να το αναφέρουμε στις αρχές. Η αστυνομία που κάνει μετά είναι δικό της θέμα. Λοιπόν, μην τα βλέπουμε όλα. Και επίσης για τον απέναντι χώρο, το ότι έχετε κάνει μια αγωγή δεν σημαίνει ότι είναι δικό σας. Αλλήμον. Δεν έχετε ιδιωτικούς τίτλους και ο χώρος είναι δημοτικός και διάμεσα ήταν και σε αγροτημένα και παλιότερα ήταν δημοτικό άσος, δημοτικός κοινόστος, ανέκαθεν. Μπορώ και εγώ να κάνω μια αγωγή και να πω την πλατεία Ειρών είναι δική μου, τι σημαίνει, ότι αν πάω και βάλω το αυτοκίνητό μου επειδή έχω κάνει αγωγή είναι δικός μου χώρος. Λοιπόν, είπα καταπάτηση για το απέναντι, δεν είπα για τα σκαλάκια. Για τα σκαλάκια είπα ότι τα διεκδικείτε, είναι διεκδικούμενος ο χώρος από εσάς και επίσης διευκρίνησα τώρα ότι έχετε αποκλειστεί. Είναι κατεστημένος ο Δήμος τα σκαλάκια και για να διευκρινίσω και να μην γράφετε ότι τα μάλιστα στο ίντερνετ, όποιος θέλει να καθαρίσει, να ξεφορταριάσει, να καλοποιήσει τα φυτά που έχουν πάνω σε κοινούς τους χώρους, είναι ελεύθερος να το κάνει. Δεν χρειάζεται καμία άδεια από το Δήμο. Είναι υποχρέωση των πολιτών. Όποιος θέλει όμως να πάει να φυτέψει, και δεν μπορούμε να αφήσουμε ελεύθερο στον καθένα να φυτέψει ό,τι θέλει και ό,τι είδος δέντρο θέλει, πρέπει να ενημερώνει το Δήμο και να παίρνει άδεια. Τόσο απλό. Ειδικά όταν πρόκειται για ένα χώρο, τον οποίο υπάρχει σακρική διάταξη εναντίον του, που του λέει ότι τον αποβάλλει. Πολύ απλό. Κύριε Μπρουζίνα, τι να μας πείτε. Θα σου πω δύο πράγματα. Δεν έχουμε τόσο συχνά πια το Συμβουλίο, γιατί είχαμε πει από το Θεό ένα μισάκι 3-4 γραμμών. Και μια 30 με τον κύριο Γρήβα, με τον κύριο Δρούγκα, με μένα, με την Ασπασία, όλους αυτούς κατατήσαμε το μισάκι να μην έχουμε τουρισμό τώρα. Λοιπόν, και ο κύριος Πυρίνωνας, ο οποίος είναι η δεύτερη φορά που έρχομαι και λύγει πάλι. Δεν ξέρω γιατί και αυτή τη φορά ήθελε να γίνει ρήμα. Για να λείπει, προφανώς. Λοιπόν, όσα αφορά, ας είναι στις ας κάνει μια δουλειά. Ας ορίσει κάποιον να ορίσει τον κύριο Μάδηλα, την κυρία Ματούλα ή τον κύριο... Και να φύγει. Υπάρχουν άλλοι. Λοιπόν, όσον αφορά και το δικό μου συμβόλαιο, κύριε Βίβα, θάλασσα λέει, και είναι πιο παλιό από το δικό σας. Δεν είναι δυνατόν δηλαδή ένα άσος ή οτιδήποτε άλλο να το θέλουμε. Και εγώ το ήθελα. Και ο Βρούγκας το ήθελα. Εμπιστοσύνη, δεν έχετε στην διοίκηση. Εμπιστοσύνη υπάρχει. Εγώ προσπαθώ να καταλάβω. Ήταν δημοτικό άσος και ο πατέρας μου έχει πάει 2 φορές στο Δημοτικό Συμβούλιο να πάρει άδεια και από τον δημοσιογράφο πριν πεθάνει. Το 90, το 80, το 85. Ο κύριος Γρήβας νίκιαζε τον χώρο τότε εκεί και έδινε λεφτά στο Δημοτικό Ταμείο. Μετά αλλάξαν τα σχέδια γιατί έγινε το λιμάνι. Παράνομο. Δεν είναι δικαστήριο εδώ, να τα αφήσουμε λίγο. Παράνομο έγινε το λιμάνι. Και όπως παράνομο γινόντουσαν πάρα πολλά μέχρι και τώρα. Θα τα λύσουν τα δικαστήρια, κύριε Μπρουζίνα. Λοιπόν, από αυτή τη στιγμή θέλω να πω ότι και η αντιπολίτευση και η συμπολίτευση πρέπει να είναι ενωμένοι, να φτιάξουμε το πλησίον. Από ό,τι φαίνεται δεν είναι και όχι να καθόμαστε να αναλώνουμε για τις λάμπρες και για το σκαλάκι και για το αυτό. Είναι αμαρτία από Θεό. Και για την πίτα. Λοιπόν, και δεν πρέπει να το οι αρχές... Λοιπόν, επειδή ανοίγεται η συζήτηση, ανοίγεται... Πάμε κατευθείαν στη δουλειά των πολιτών. Έχετε να πείτε για ποιο πράγμα τώρα, για το θέμα αυτό, το σκαλάκι, διεκδικήσεις και αυτά. Ορίστε, πείτε. Μην μιλάτε, κύριε Σύμβουλη, μην μιλάτε λίγο να... Κάνει εντύπωση και προκαλεί κρίση το γεγονός ότι υπάρχουν 24 θέματα και ασχοληθήκαμε με το βήμα του Δημήτρη και εντός έναν πολίτη ένα πρόβλημα του Δημήτρη το οποίο στα δικαστήρια. Ωραία, καθίστε κάτω να συνεχίσουμε. Λοιπόν, να συνεχίσει τα υπόλοιπα. Θεωρώ το εξής, η ικανότητα είναι του κάθε ηγέτη και όλων όσων ασχολούνται να βρίσκουν τα σημεία που τους ενώνουν και όχι τα σημεία που τους χωρίζουν. Έτσι.
Για μένα, η διένεξη αυτή που υπάρχει έχει κάποιες αιτίες και κάποιες αφορμές από το παρελθόν, αλλά και το πρόσφατο παρελθόν. Οι καταγγελίες, οι μηνύσεις, οι ανακοινώσεις, το ένα, το άλλο, έρθουν και έρθουν, μόνο ζημιά σε αυτό το κάνουν και στους επαγγελματίες. Τελείωσε. Και έχει γίνει ήδη ζημιά. Εκείνο το οποίο για μένα θα έπρεπε να γίνει είναι να μαζευτούν 5, 6, 10 άνθρωποι, όχι μια φορά και δύο, όχι με μια πρόσκληση επίσημη, όχι, και να δώσουν λύση στο θέμα. Εγώ θα θυμίσω ένα πράγμα, γιατί δεν το ξέρουν πολλοί. Όσο ήμουν στο Υπουργικό Ταμείο 8 χρόνια, περάσαν 5-6 λιμενακαίοι, 10 σύμβουλοι από το Δήμο, διάφοροι σύμβουλοι από εκεί, το 95% των αποφάσεων ήταν ομόφωνες. Διότι γινόταν μεγάλη προσπάθεια να πιστούμε όλοι για κάτι που γινόταν. Και θεωρώ ότι τότε έγινε κάποια. Ομόφωνες, όλες. Για να πω το 95%. Όλες. Σημαίνει ότι γινόταν μια τεράστια προσπάθεια συνένεσης. Κάτι που λείπει. Αυτή τη στιγμή ούτε οι απειλές, ούτε οι ηρωνίες. Και με διάστη, κυρία Πρόεδρε. Πραγματικά σήμερα έχει πλαγεί με εσάς. Ούτε οι ηρωνίες, ούτε οι απειλές, ούτε όλα αυτά τα οποία γίνονται συνάδουν με το καλό του τόπου. Να μαζευτούν 10 άνθρωποι να συζητήσουν για την λιγότερα πληρώση αυτή τη διένεξη και τα πείσματα. Γιατί καλό ήταν να σταθερεί στο στόχο μας, αλλά να είμαστε και λίγο ευέλικτοι. Τα πείσματα και οι τσαμπουκάδες από εδώ και από εκεί θα πληρωθούν από τους πολίτες του πόλου και τους κατασκευαστές. Ετοιμάζω μαγαζιά να κλείσει. Εντάξει κύριε Δρούκα, θα τα λάβουμε σοβαρά υπόψη. Έχετε πολύ δίκιο σε αυτά που λέτε, θα τα λάβουμε υπόψη. Να μαζευτούν 10 άνθρωποι να δώσουν λύση και να σταματήσουν οι καταγγελίες, οι αναφορές και τα ίντερνετ. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, εγώ σαν απάντηση στα διάφορα παγκόλια θέλω να πω ότι η συνένεση με το κύκλωμα και το σύστημα που υπήρχε μέχρι χθες είναι μηδενική. Δεν τη θέλουμε, πείτε το αν κάνουμε. Δεν υπάρχει, το μήνυμα το πιάσαμε και επιστρέφεται πίσω στο παραλήπτη. Και αυτή της απειλής. Λοιπόν, κύριε μου, τους κατασυμματάμε. Θα βγει. Λοιπόν, προχωράμε στα θέματα. Να σας πω ότι το πρώτο θέμα δεν θα συζητηθεί γιατί έχει